Αναζητήσαμε και βρήκαμε μια κριτικοπούλα η οποία τα τελευταία χρόνια ζει στην Γερμανία. Είναι ποιήτρια, είναι συγγραφέας, είναι εικαστικός, έχει ρίζα από την Κρήτη και έχει γράψει τα καταπληκτικά βιβλία «Το κορίτσι και ο μονόκερος», την τριλογία αυτή που μιλάει και αναφέρεται σε παιδιά που έχουν έρθει αντιμέτωπα, να τη βλέπουμε την Ελένη Βασιλείου, που έχουν έρθει αντιμέτωπα με τον καρκίνο, με νεοπλασίες και στις οικογένειές τους, και βεβαίως βιβλία τα οποία στο παρελθόν έχουν δημοπρατηθεί, αλλά και πολλά έργα της, και έχουν βοηθηθεί δεκάδες κλινικές σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και ένας άνθρωπος, όπως λέει, ότι μέσα από τα παραμύθια της χαρίζει ζωή, γιατί τα παραμύθια πολλές φορές δεν απέχουν από την πραγματικότητα, αλλά ακολουθούν και κουβαλούν μια μεγάλη αλήθεια. Και μιλάμε για τα πιο δυνατά παιδιά του κόσμου. Εγώ έτσι θα τα χαρακτήριζα. Παιδιά τα οποία αντί να τους δίνουμε εμείς δύναμη, μας δίνουν εκείνα, και κάπως έτσι νομίζω και η ίδια η Ελένη το αντιλαμβάνεται. Καλώς την, καλό μεσημέρι, καλώς ήρθες. Τουλάχιστον ευτυχώς σε γνωρίζουμε και από κοντά. Άρτια αφιχθήσα από τη Γερμανία, έχεις έρθει για διακοπές, σε τσιμπήσαμε. Είναι τιμή μας να είσαι στην παρέα. Δεν θα σε αφήνουμε έτσι κι αλλιώς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι που τα λέμε και από κοντά. Ευχαριστώ. Και δεν ήρθες μόνη σου? Όχι, βέβαια. Με τη Λευκή, είναι δυνατόν? Πάει η Ελένη πουθενά χωρίς εκείνη? Η Λευκή είναι το σύμβολο της δύναμης, είναι η ηρωίδα της ιστορίας, το κορίτσι και ο μονόκερος, και σε κάθε ευκαιρία που επισκέπτομαι τα δυνατά παιδιά, όπως είπες, Χριστίνα, είναι μαζί μου. Η Χριστιανή. Δεν πειράζει. Δεν παρεξηγεί. Όχι, σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, μέσα στα πολλά που έχεις κάνει τα τελευταία χρόνια, διότι δημιουργείς έργα, συγγράφεις, και βεβαίως ο απόλυτος προορισμός είναι να δημιουργηθούν δημοπρασίες, να δώσουμε εμείς για να αποκτήσουμε έργα σου, και τα χρήματα αυτά εσύ τα δίνεις και ενισχύεις οικογένειες, κλινικές, οργανισμούς οι οποίοι βρίσκονται στο πλευρό παιδιών με καρκίνο. Συμπληρώνω εδώ στον πρόλογο της Χριστιάνας προηγουμένως ότι τελικά η ελπίδα καμιά φορά κάποιου μπορεί να βρίσκεται στο δικό μας χέρι, στη δική μας πρωτοβουλία, για να μπορέσει να ενδυναμωθεί και να πάει παρακάτω. Πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με το καταπληκτικό βιβλίο, με το κορίτσι και το μονόκερο? Η ιστορία αυτή ξεκίνησε το 2017 με το πρώτο μέρος που έγραψα και εικονογράφησα. Ξεκίνησα να στηρίζω μέσα από παρουσιάσεις συλλόγους στην Ελλάδα που σχετίζονταν με παιδικό καρκίνο και ασθένειες παιδικές. Πήρε μια διάσταση όλο αυτό, ακολούθησε το δεύτερο μέρος της ιστορίας το 2019, συνέχισα να στηρίζω πάλι τους συλλόγους στην Ελλάδα. Το 2020 βγήκε το τρίτο μέρος, και εκεί ήταν που, εφόσον ολοκληρώθηκε το οικονομικό μέρος στήριξης σε συλλόγους, σκέφτηκα ότι ήθελα να το συνεχίσω με κάτι πιο σταθερό για τα παιδιά, κάτι πιο μόνιμο. Οπότε οραματίστηκα και σχεδίασα μια ξύλινη κατασκευή, μια κινητή βιβλιοθήκη σε σχήμα μονόκερου για να σχετίζεται με το βιβλίο, και ξεκίνησα από τις πωλήσεις του βιβλίου, από τα έσοδα των πωλήσεων, να κάνω δωρεές αυτές τις βιβλιοθήκες σε παιδοογκολογικές. Ελένη, εμένα αυτό με συγκινεί ιδιαίτερα, πέρα από όλα όσα κάνεις που είναι έτσι κι αλλιώς γνωστά, και πέρα από το ότι η τριλογία αυτή έχει μεταφραστεί στα αγγλικά και στα γερμανικά, που σημαίνει ότι υπήρξαν άνθρωποι που ήταν αποδέκτες αυτής της πληροφορίας πέρα από τα ελληνικά σύνορα. Δεν με συγκινεί μόνο το κομμάτι λοιπόν το οικονομικό, που ο καθένας από εμάς όπως μπορεί στηρίζει αυτή την προσπάθεια, αλλά κάπου εντόπισα και ξέρεις, κάπου στην καρδιά μου χτύπησε πιο δυνατά ότι αυξήθηκαν ακόμα και οι δότες μυελών των οστών. Που σημαίνει ότι ακόμα και έμπρακτα μέσα σε όλο αυτό, όποιος μπορεί, με τη γνωστή διαδικασία, να το κάνει και όλο αυτό. Νιώθεις κι εσύ ότι συμβάλλεις ακόμα πιο δυναμικά στην όλη αυτή τη διαδικασία? Σίγουρα. Αυτών των παιδιών? Σίγουρα, γιατί ξέρεις τι γίνεται, Χριστιάνα. Ο κόσμος θέλει να βοηθήσει, αλλά δεν γνωρίζει πώς θα μπορούσε να γίνει δότης μυέλου των οστών. Ή νομίζετε μια επώδυνη διαδικασία? Ναι, δεν έχει τη σωστή, την κατάλληλη ενημέρωση. Οπότε και αυτό το βρήκα σαν μια πολύ καλή ευκαιρία. Σε κάθε παρουσίαση να έχω μαζί μου συγκεκριμένα, θα ήθελα να το αναφέρω, το Be My Hero, γίνω ηρωάς μου, μπορεί να το ψάξει ο κόσμος. Και με την σωστή και την απλή ενημέρωση, είχαμε και νέες εγγραφές δοτών μυελού. Και με νέα παιδιά, και αυτό είναι το ελπιδοφόρο και το πολύ όμορφο και σαν συναίσθημα προσωπικό, αν θες. Πληρότητας. Ναι, αλλά και για τους ίδιους τους νέους. Έρχεσαι σε επαφή, και εδώ είναι επίσης μια περίπτωση, το συζητούσαμε πρόσφατα με τη Χριστιάνα, που σημασία έχει το ταξίδι τελικά. Ο προορισμός είναι
μπορεί να μην περνάει απαραίτητα από το χέρι μας, αλλά το ταξίδι έχει μεγάλη αξία για σένα. Βρίσκεσαι και έρχεσαι σε επαφή με οικογένειες αλλά και με τα παιδιά τα οποία νοσούν. Βρίσκονται για καιρό νοσηλευόμενα βεβαίως σε κλινικές παιδοογκολογικές σε όλη την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Ποια είναι η σχέση που διατηρείς, ποια είναι η πρώτη επαφή που έχεις μαζί τους. Θέλουμε να μάθουμε κι εμείς, γιατί κι εμείς μέσα σε αυτή την ευαλωτότητα της εικόνας και της πληροφορίας που παίρνουμε από αυτά, καμιά φορά δεν ξέρουμε πώς να συμπεριφερθούμε, διότι εσύ βλέπω αποκτάς μια άμεση επαφή, μια σχέση, η οποία οδηγεί και σε πολύ όμορφες κινήσεις όπως το φόρεμα που φοράς, το οποίο έχει ζωγραφιστεί σήμερα από τα παιδιά της παιδοογκολογικής εδώ στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου, που αυτό μαρτυρά την επαφή σου και τη σχέση που έχεις με αυτά τα παιδιά. Σε αναγνωρίζουν, σε περίμεναν, είναι σαν να περιμένουν τον ήρωά τους. Και περιμένουν και την Ελένη να τους διαβάσει από το παραμύθι, να δουν και τη Λευκή από κοντά. Είναι πιο ουσιαστική και ανθρώπινη αυτή η σχέση που έχεις χτίσει. Ναι, έτσι ακριβώς. Λευτέρη, πάντα με σεβασμό και με διακριτικότητα σε αυτά τα παιδιά και στις οικογένειές τους. Όντως έχει δημιουργηθεί μια σχέση φιλική πλέον, θα έλεγα. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μαθαίνω παιδιά που φεύγουν από τα νοσοκομεία και επιστρέφουν στην καθημερινότητα, στις δραστηριότητες. Στο σπίτι τους, στο σπίτι, στους φίλους, έτσι, και γίνονται καλά. Πάντα υπάρχει επικοινωνία, πάντα φροντίζω να τους στέλνω κάτι, πάντα θέλω να έχω μαζί μου συνοδοιπόρους, να τους επηρεάζω μέσα από όλη αυτή τη δράση, θα έλεγα, από όλο αυτό το ταξίδι, έτσι ώστε να γινόμαστε περισσότεροι. Κι αν κάποια στιγμή η αστερόσκονη σταματήσει να πέφτει στους ανθρώπους, να συνεχίσουν εκείνοι. Να υπάρχει συνέχεια σε όλο αυτό. Είναι σαν μια σκητάλη που τη δίνει στον άλλον και ελπίζεις ότι θα τη δώσει. Η αστερόσκονη είναι συνθετικό της δράσης σου και του χαρακτήρα σου. Η αστερόσκονη είναι στοιχείο και μέσα στο παιδικό παραμύθι. Πώς έρχεται η αστερόσκονη? Πάντα υπάρχει. Η αστερόσκονη ήρθε στην πραγματικότητα όταν ήμουν παιδί. Θυμάμαι, ήμουν στη γειτονιά και έπαιζα σαν παιδί και ένα βράδυ είδα στο δρόμο γυαλάκια. Ενδεχομένως από κάποιο αυτοκίνητο, από κάποιο μπαμπρίζ. Εγώ σαν παιδί και από περιέργεια τα έπιασα στα χέρια μου, γυάλιζαν περισσότερο. Ψιλοκόπηκα, θυμάμαι, για τα γυαλάκια, αλλά εγώ μέσα μου είπα δεν είναι γυαλάκια, είναι αστέρια. Είναι παιδική φαντασία τελικά. Λοιπόν, αυτό κάπως μέσα μου έμεινε και όταν πλέον άρχισα να εκτίθομαι καλλιτεχνικά, τι πιο κοντά σε μένα, τι πιο δικό μου, αυτό να υπογράφω ως αστερόσκονη. Στην πορεία βέβαια αυτό πήρε και μία μορφή μέσα από τα βιβλία μου, μέσα από τα έργα μου, από τους πίνακές μου και από τα δώρα που φέρνω σε αγαπητούς. Τα δωράκια είναι εδώ γιατί ο καθένας μας έχει τη δική του αστερόσκονη και όσο τη δείχνουμε... Έχει κάποιο μήνυμα μέσα. Θα ήθελα να το διαβάσουμε τώρα ή είναι πολύ προσωπικό να το διαβάσουμε? Όχι, δεν είναι πολύ προσωπικό. Να τα κάνω έτσι για να φαίνεται. Αστερόσκονη. Πήγε παντού! Ελένη, δεν ξέρω αν υπάρχουν λέξεις και αν μπορείς και εσύ έτσι να ανασύρεις από τη μνήμη σου για να μπορέσεις να μου περιγράψεις εκείνο το συναίσθημα όταν είσαι απέναντι σε ένα παιδί ή σε πολλά παιδιά, τους διαβάζεις ένα από τα παραμύθια σου και κοιτάς τα μάτια τους. Τι νιώθει η Ελένη εκείνη τη στιγμή? Γιατί είμαι σίγουρη ότι σε κοιτούν στα μάτια, ότι κρέμονται από τις λέξεις σου, να δουν πώς θα πεις, τι θα πεις, να κοιτάξουν τη Λευκή. Αλλά εκείνο το συναίσθημα μόνο εσύ μπορείς να το καταλάβεις και να το περιγράψεις και καθένας άλλος πέρα από εσένα. Με μία λέξη θα το πω και θα το καταλάβουν αρκετοί. Δύναμη. Αυτό. Η αγάπη όλα τα μπορεί, αρκεί να είμαστε μαζί. Υπογραφή αστερόσκονη. Τι όμορφο μήνυμα. Και νομίζω είναι πιο επίκαιρο, διότι είπα προηγουμένως ότι η ανάσταση εσωτερική κάποιων ανθρώπων, αλλά και η ανάσταση στην υγεία κάποιης, στην κατάσταση της υγείας του, μπορεί να έρθει μέσα από την αγάπη, μέσα από χαμόγελα, μέσα από τη στήριξη, μέσα από την παρέα, το τραγούδι, τη μουσική, το θέατρο, όλα αυτά, το διάβασμα εμπροκειμένο. Να συνεχίσεις έτσι. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Τόσα πολλά θα μπορούσαμε να πούμε μαζί σου. Δεν φαντάζεσαι. Μια κριτικοπούλα που εμπνευσμένη και έχοντας κρατήσει, όπως είπε, σαν τα γυαλάκια με την αστερόσκονη προηγουμένως, έχει κρατήσει μέσα της
βαθιά ρίζα της ρήμας, την οποία χρησιμοποιεί βεβαίως και μέσα στα βιβλία της, για να αποδώσει όσο το δυνατό καλύτερα γίνεται το νόημα των λέξεων που αφορούν τα ίδια μας, τα δικά μας τα παιδιά. Αναζητήστε το βιβλίο, το βρίσκουμε. Πού το βρίσκουμε, το παραγγέλνουμε, επικοινωνούμε μαζί σου. Το βιβλίο διατίθεται αποκλειστικά από εμένα. Είναι εξ ολοκλήρου αυτοέκδοση. Πώς σε βρίσκουμε στο Facebook, στο Instagram? Ελένη Βασιλείου Αστερόσκονη. Είναι εξ ολοκλήρου όλη η δουλειά δική μου, από την εικονογράφηση, τη γραφιστική επιμέλεια, την έκδοση, επίσημα κατοχυρωμένο στην Εθνική Βιβλιοθήκη Ελλάδος και Γερμανίας. Και αυτό που θα ήθελα να πω, κλείνοντας, είναι ότι έχουν δημιουργηθεί έως σήμερα 4 κινητές βιβλιοθήκες. Η πρώτη βρίσκεται στο Μαριάννα Βαρδινογιάννη, στο Ελπίδα. Η δεύτερη είναι στο Μητέρα. Η τρίτη, με τη συμμετοχή του δεύτερου ελληνικού δημοτικού σχολείου Νιρεμβέργης, έγινε στο ΑΧΕΠΑ στην Θεσσαλονίκη. Και η τέταρτη πρόσφατα, με την συμμετοχή του Μακεδονικού Συλλόγου Νιρεμβέργης, έγινε δωρεά σε μια κλινική στην Νιρεμβέργη. Παιδογκολογική. Πόσο τυχερά είναι τα παιδιά που τα διδάσκεις. Μάλιστα, και το βιβλίο «Η Νίκη» έχει εγκριθεί και έχει αναρτηθεί στον κατάλογο εκπαιδευτικού υλικού του Υπουργείου Παιδείας της Κύπρου. Έτσι, να πούμε και αυτή την πληροφορία. Ελένη, σε ευχαριστούμε. Να παίρνουμε πληροφορίες και εμείς γενικά από εδώ πλευρά, γιατί είναι όλα. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε και ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά στο Παγνί σήμερα που με έκαναν την τιμή και αφιέρωσαν χρόνο για να φτιάξουν αυτό το. Το οποίο θα το βάλεις και αυτό σε κάποια δημοκρασία στο διαδίκτυο. Το σκέφτομαι, να σου πω την αλήθεια. Να το κάνω. Αλλά σκέφτομαι και απ' την άλλη να το κρατήσω και να το φοράω σε κάθε παρουσίαση του βιβλίου. Νομίζω ότι θα παίρνεις και δύναμη. Θα δούμε. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Να είσαι καλά.